Τώρα στο πρόξενο στη Θεσσαλονίκη, τον κύριο Αλεξέη Ποπόφ. Καλημέρα σας και καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Καλημέρα σας, καλό μήνα και καλό χειμώνα. Πώς μάθατε τόσο καλά ελληνικά? Από την προηγούμενη υπηρεσία μου στην Αθήνα, στην Λευκοσία, πολλά χρόνια στον ελληνικό χώρο. Με τον ελληνικό χώρο. Είστε 2 χρόνια στη Θεσσαλονίκη. 2 χρόνια, ναι, ακριβώς. Λοιπόν, τώρα σας είπα πρόεδρο, γιατί μιλούσαμε νωρίτερα για προεδρικές εκλογές στη Ρωσία, οι οποίες θα γίνουν το Μάρτιο. Αλλά έχουμε εκλογική αναμέτρηση και την προσεχή Κυριακή. Ναι, πράγματι είναι κοινοβουλευτικές εκλογές που θα γίνουν στη Ρωσία. Και εδώ θα ανοίξει ένα εκλογικό τμήμα στο Γενικό Προξενείο της Ρωσίας, Δημοσθένους 5, κοντά στην πλατεία Αριστοτέλους, την Κυριακή από 8 το πρωί μέχρι 8 το βράδυ. Ποιοι έχουν το δικαίωμα να έρθουν να ψηφίσουν? Ρώσοι πολίτες με ρωσικά διαβατήρια που ζουν μονίμως στην Ελλάδα και εκείνοι που ήρθαν πριν από 40 μέρες πριν από αυτήν την Κυριακή. Άρα λοιπόν όσοι είναι εδώ και 40 ημέρες εδώ μπορούν να έρθουν να ψηφίσουν και έχουν φυσικά ρωσικά διαβατήρια, ναι, και όσοι διαμένουν μόνιμα εδώ. Ναι. Πόσοι περιμένετε να έρθουν? Κοιτάξτε να δείτε, στις προηγούμενες εκλογές που έγιναν το 2008 ήρθαν περίπου 1.600 ψηφοφόροι να ψηφίσουν. 1.600 άτομα, ναι, μάλιστα. Αλλά εγγεγραμμένοι είναι περισσότεροι. Στην περιφέρειά μας είναι περισσότερα από 8.000 εγγεγραμμένοι και αφού η εγγραφή είναι εθελοντική στο Γενικό Προξενείο. Πόσοι υπολογίζετε ότι διαμένουν στη Θεσσαλονίκη? Στην Θεσσαλονίκη πιστεύω ότι και 3.000 και 4.000 και περισσότεροι μπορούν να μείνουν. Μένουν εδώ, τουλάχιστον 4.000. Ναι, και περισσότεροι πιστεύω. Ρώσοι υπήκοοι, οι οποίοι, από τους οποίους περιμένετε γύρω στους 2.000 να έρθουν να ψηφίσουν. Ναι, ελπίδα μας ότι αφού είναι σημαντικό γεγονός, θα ανταποκριθούν και θα έρθουν, τους περιμένουμε. Το ίδιο ισχύει και θα ισχύσει και για τις προεδρικές εκλογές? Ακριβώς, ναι. Στις 4 Μαρτίου θα γίνουν προεδρικές εκλογές. Θα ξαναανοίξουμε το εκλογικό τμήμα στο Γενικό Προξενείο μας. Και εκτός από αυτό, τώρα και στις προεδρικές θα στείλουμε και μερικά λεωφορεία στις άλλες πόλεις, αφού η περιφέρεια μας είναι Μακεδονία και Θράκη. Και έτσι, για παράδειγμα, αυτή τη Κυριακή από την Αλεξανδρούπολη θα έχουμε 1-2 λεωφορεία που θα ξεκινήσουν. Μάλιστα, επομένως η Θράκη θα εξυπηρετηθεί από την Αλεξανδρούπολη, από όπου θα ξεκινήσουν λεωφορεία για να έρθουν στη Θεσσαλονίκη. Από τη Δυτική Μακεδονία? Από την, προς το παρόν δεν έχουμε πάρει παραγγελίες. Περιμένετε να δείτε αν υπάρχει ενδιαφέρον. Να έχουμε κόσμο να στείλουμε λεωφορεία. Ναι. Πώς τους ενημερώνετε? Ναι, υπάρχουν αρκετές οργανώσεις συμπατριωτών μας στην Μακεδονία και στην Θράκη και έχουμε επαφή συνέχεια με αυτούς και ενημερώνουμε. Τώρα με την κρίση, οι συμπατριώτες σας, οι Ρώσοι που μένουν στην Ελλάδα, πώς τα βλέπουν τα πράγματα? Σκέφτονται να τα μαζέψουν και να φύγουν? Σας το λέω αυτό γιατί οι δημοσκοπήσεις δείχνουν, όχι μόνο για τους Ρώσους, αλλά και για άλλες μειονότητες ή εθνότητες που ζουν μόνιμα στην Ελλάδα, ότι σκέφτονται πολύ σοβαρά να επαναπατριστούν. Κοιτάξτε να δείτε, αυτό γίνεται. Στην πραγματικότητα όλο και περισσότεροι έρχονται να ανανεώνουν διαβατήρια, να εγγραφούν στην ρωσική ηθαγένεια τα παιδιά τους και από τις πληροφορίες που έχουμε επιστρέφουν αρκετοί. Που ενδέχεται δηλαδή να έχουν ελληνική ηθαγένεια και να επανεγγράφονται στην ρωσική? Όχι, διατηρούν την ελληνική. Περισσότεροι έχουν 2 διαβατήρια. Διατηρούν την ελληνική, ναι, και παίρνουν και την ρωσική. Απλώς με βάση την ρωσική ηθαγένεια επιστρέφουν. Πόσα χρόνια είναι εδώ περισσότεροι από αυτούς? Αυτοί άρχισαν να έρχονται εδώ, αν θυμάστε, στις αρχές της δεκαετίας του 90. Ιδιαίτερα από τον Κάφκασο που είχαμε πολέμους και τέτοια. Παλινοστούντες αλλά και Ρώσοι? Κυρίως παλινοστούντες, Ρώσοι λιγότεροι κατά πολύ. Και τώρα μένουν, περισσότεροι είναι παλινοστούντες και είναι λιγότεροι πάλι οι Ρώσοι, ή έρχονται περισσότεροι όσο περνάει ο καιρός? Όχι, η κίνηση μεταξύ των 2 χωρών είναι κυρίως συμμετέχουν σε αυτή ελληνικής επικότητας. Και Ρώσοι ήρθαν εδώ για δουλειά
όταν είχαμε οικονομικές δυσκολίες και πάλι στα μέσα της δεκαετίας του 90. Και εκείνοι τώρα επιστρέφουν, αφού είναι τώρα καλύτερη κατάσταση στη Ρωσία, βελτιώθηκε η οικονομική. Βελτιώθηκε και το βιωτικό επίπεδο των ανθρώπων. Ναι, αυξάνει σε σύγκριση με τον χρόνο διάλυσης της Σοβιετικής Ένωσης. Σε σχέση με τις άλλες χώρες με πολύ ταχύτερους ρυθμούς πάντως. Ναι, διατηρούμε θετικούς ρυθμούς ανάπτυξης και φέτος θα έχουμε 4-4,5% θα έχουμε ανάπτυξη. Υπάρχει οικονομική συνεργασία μεταξύ της Ρωσίας και της Ελλάδας, ναι, και σε υψηλό επίπεδο, αλλά και σε χαμηλότερο επιχειρηματικό επίπεδο. Κοιτάξτε να δείτε, δεν διακόπηκε ποτέ αυτή η συνεργασία με τα πολεμικά και τώρα συνεχίζεται, φυσικά έχοντας υπόψη τις δυσκολίες που περνάει της Ελλάδα, είναι κάπως πεσμένη, αλλά συνεχίζεται. Εγώ επισκέφτομαι τακτικά τις περιφέρειες που ανήκουν στην προξενική μας περιφέρεια και βλέπω ότι οι επιχειρηματίες μόνοι τους, με δική τους πρωτοβουλία, συνεχίζουν τις σχέσεις αυτές και ακόμα και αναπτύσσουν. Πάντως υπάρχει ενδιαφέρον και από Έλληνες επιχειρηματίες που ψάχνουν για νέες αγορές για να εξάγουν τα προϊόντα τους, καθώς η εγχώρια αγορά δεν μπορεί να απορροφήσει πλέον την ελληνική παραγωγή. Αλλά έχω την αίσθηση ότι υπάρχει ενδιαφέρον και από τη Ρωσία. Ναι, φυσικά. Ξέρετε, εμπόριο είναι προϊόν του αμοιβαίου ενδιαφέροντος πάντα. Και ναι, ελληνικά προϊόντα είναι καλά και αρκετά καλής ποιότητας και να πούμε φρούτα. Γίνονται πολύ μεγάλες εξαγωγές φρούτων από την περιοχή της Έδεσας, της Ημαθίας κλπ. Ακριβώς. Της Πέλλας, πολύ μεγάλες εξαγωγές. Αν θα είχαμε και πτήσεις charter από τις κάπου ζητούν εκεί, και μάλιστα ζητούν και να ανοίξει το αεροδρόμιο στην Αλεξάνδρεια. Η Μαθίας να λειτουργήσει στο αεροδρόμιο και για αυτό το σκοπό. Ναι, αυτό θα βοηθούσε πολύ. Ιδιαίτερα την άνοιξη για τα πρώιμα αυτά, τα λαχανικά και φρούτα. Ναι. Τώρα, σε ποιους τομείς συνεργάζονται οι Έλληνες επιχειρηματίες, και σας το ρωτώ αυτό γιατί θέλω να δούμε τι γίνεται και στον τομέα του τουρισμού, όπου ακούμε κάθε χρόνο ότι υπάρχει και μεγάλο ενδιαφέρον από Ρώσους τουρίστες να επισκεφθούν την Ελλάδα και επισκέπτονται την Ελλάδα, αλλά υπάρχει ενδιαφέρον και για αγορά ακινήτων. Ισχύει αυτό? Αυτό ισχύει και έχουμε και φέτος πρόοδο σε αυτόν τον τομέα και περισσότεροι σε σύγκριση με το πέρσι ήρθαν Ρώσοι τουριστές και συνεχίζεται η αγορά ακινήτων από τους Ρώσους. Πού αγοράζουν ακίνητα? Κυρίως Χαλκιδική. Ισχύει αυτό, έτσι, αυτό ότι αγοράζουν ακίνητα, ναι, στη Χαλκιδική? Ναι, αγοράζουν. Υπάρχει θέμα με τη βίζα, τη ρωσική? Θυμάμαι παλιότερα ότι υπήρχε ένα θέμα και υπήρχαν πιέσεις να βγαίνει σε συντομότερο χρονικό διάστημα ή ακόμα και να μην υπάρχει, διότι εμπόδιζε αρκετά την μετακίνηση και των τουριστών από τη Ρωσία προς την Ελλάδα. Κοιτάξτε να δείτε, το θέμα υπάρχει, αφού η Ελλάδα είναι μέλος του Schengen, γι' αυτό και υπάρχει βίζα και με όλους τους κανόνες του Schengen. Αλλά πρέπει να πω ότι το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, η ελληνική πλευρά, έκανε ό,τι μπορούσε και κάνει ό,τι μπορεί να συντομεύσει τον χρόνο έκδοσης βίζας στα πλαίσια του Schengen. Δηλαδή, σε 3 μέρες στην Μόσχα, Αγία Πετρούπολη, Νοβοροσίσκ, που είναι τα γενικά προξενία της Ελλάδας, παίρνει κανείς μια βίζα. Και εκτός από αυτό άνοιξαν και σε άλλες πόλεις προξενικά γραφεία ελληνικά, στις πόλεις της Σιβηρίας, για παράδειγμα, αφού κυρίως οι τουριστές έρχονται από εκεί. Από τη Σιβηρία? Σιβηρία, εκεί που θέλουν ζεστή θάλασσα, ήλιο. Ξεκινούν από τη Σιβηρία και έρχονται στην Ελλάδα για τουρισμό. Στην Ελλάδα, ακριβώς. Υπάρχουν τσάρτερ και τέτοια. Είχα την αίσθηση ότι ήταν από τις 3 πόλεις που αναφέρατε. Από εκεί επίσης. Αλλά πολύ και από τη Σιβηρία. Εκεί υπάρχουν πόλεις μεγάλες, πλούσιες, που ζουν με πετρέλαιο, με φυσικό αέριο. Και με κοιτάσματα. Κοιτάσματα και τέτοια, και από εκεί έρχονται.
Και έπαιξε φυσικά ρόλο ότι είχαμε φέτος αυτά τα γεγονότα στην Βόρεια Αφρική, γι' αυτό άλλαξε η τουριστική αγορά διεθνής. Και ήρθαν περισσότεροι από πέρσι τουρίστες στην Βόρεια Ελλάδα και γενικώς στην Ελλάδα. Αφού διευκολύνονται και με τη βίζα τώρα. Ναι, και τώρα ναι. Αν δεν είχατε βίζα, τότε 2 φορές περισσότεροι. Υπάρχει δυνατότητα να υπάρξει διακρατική συμφωνία, ώστε να διευκολυνθεί ακόμη περισσότερο? Μέχρι που η Ελλάδα είναι μέλος του Σενγκέν, διακριτική συμφωνία δεν προβλέπεται. Όμως εμείς κάνουμε συνομιλίες σαν Ρωσία με την Ευρωπαϊκή Ένωση, με τις χώρες του Σενγκέν για την κατάργηση. Εμείς υπέρ της κατάργησης. Της κατάργησης της βίζας. Βίζας, ναι. Όταν ήταν Σοβιετική Ένωση, εκείνοι μας ζητούσαν κατάργηση βίζας. Τώρα εμείς τους ζητάμε, δεν συμφωνούν. Αλλά υπάρχει πρόοδος, υπάρχουν διευκολύνσεις, υπάρχουν δωρεάν βίζας για ανθρωπιστικούς, πολιτιστικούς σκοπούς και τέτοια. Και χωρίς βίζα διπλωμάτες, διευκόλυνση και αυτή είναι. Δηλαδή γίνεται κάτι και ελπίζουμε ότι θα έχουμε αρκετά σύντομα κάποιο θετικό, ακόμα πιο θετικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, θα πάμε κύριε Πρόξενε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα τώρα και θα συνεχίσουμε τη συζήτησή μας αμέσως μετά. Ο Γενικός Πρόξενος της Ρωσίας είναι κοντά μας. Εάν θέλετε κάτι να ρωτήσετε, επικοινωνείτε στο 2310-265-828. Πρωινό με θέα. Αμέσως μετά τις διαφημίσεις θα συνεχίσουμε τη συζήτησή μας, αλλά και θα κάνουμε μία ενημέρωση για τις απεργιακές κινητοποιήσεις, καθώς αυτή την ώρα έχουν αρχίσει και κυκλοφορούν στους δρόμους της πόλης τα λεωφορεία του ΟΑΣΤ και θα συνεχίσουν ως τις 9 το βράδυ. Εδώ είμαστε, πάμε πρωινό με θέα. Έχουμε κοντά μας τον Ρώσο, το Γενικό Πρόξενο της Ρωσίας στη Θεσσαλονίκη, τον κύριο Αλεξέη Ποπόφ, και συζητάμε όχι μόνο για τις εκλογές, τις κοινοβουλευτικές εκλογές στη Ρωσία που θα γίνουν την προσεχή Κυριακή και θα στηθούν κάλπες και εδώ στην Θεσσαλονίκη, αλλά και για άλλα θέματα, όπως για παράδειγμα για τον τουρισμό μεταξύ των δύο χωρών, καθώς υπάρχει ενδιαφέρον και για τον θρησκευτικό τουρισμό, τόσο από τη Ρωσία προς την Ελλάδα, όσο και από την Ελλάδα προς τη Ρωσία. Έτσι δεν είναι, κύριε Πρόξενε? Ναι, ακριβώς. Και αυτός ο κλάδος του τουρισμού αρκετά γρήγορα αναπτύσσεται. Έρχονται στην Ελλάδα πολλοί συμπατριώτες σας για το Άγιο Όρος, έτσι δεν είναι? Και έτσι γνωρίζουν και τη Χαλκιδική. Ναι, έρχονται για τον Άγιον Όρο και όχι μόνο. Και ξέρουμε Άγιοι τόποι υπάρχουν στην Ελλάδα, σε όλη την Ελλάδα, στα νησιά, στην Νότια Ελλάδα επίσης. Όμως εδώ, στην δική μου προξενική περιφέρεια, κυρίως ο κύριος τόπος έλξιος είναι το Άγιο Όρος, φυσικά. Τώρα υπάρχει όμως και ενδιαφέρον από την Ελλάδα προς τη Ρωσία και κυρίως προς την Τιμία Ζώνη, έτσι δεν είναι? Ναι, η Τιμία Ζώνη έμεινε 1 μήνα στη Ρωσία, επισκέφθηκε 14 πόλεις, ναι, από την Αγία Πετρούπολη μέχρι την από Ανατολή της Ρωσίας, Σιβηρία, και προσκυνήθηκε μέχρι 4 εκατομμύρια κόσμος. 4 εκατομμύρια κόσμος. Να πούμε ότι έφυγε από το Άγιο Όρος, ναι, η Τιμία Ζώνη, και υπήρχαν τεράστιες αναμονές, ως και μέρες ολόκληρες για να προσκυνήσουν, έτσι δεν είναι? Μέχρι 24 ώρο περίμενε ο κόσμος. Στη Μόσχα ιδιαίτερα, στο τέλος του ταξιδιού της ζώνης, στη Μόσχα έμεινε για μερικές μέρες και εκεί στον ναό, στο κεντρικό καθεδρικό του Χριστού Σωτήρα, μέχρι 24 ώρες. Μια μέρα έτσι ήταν. Και αναπτύχθηκε για τους πιστούς φαγητό, εξυπηρέτηση, δηλαδή ολόκληρη επιχείρηση ήταν. Φαίνεται πάντως ότι μεταξύ των δύο λαών η θρησκεία είναι κάτι που τους φέρνει, είναι ένα κοινό στοιχείο. Από τον καιρό που η Ρωσία πήρε από την Ελλάδα τον χριστιανισμό, την Ορθοδοξία, από τότε πολύ στενοί θεσμοί. Παρά όλα τα γεγονότα, ιδεολογικές διαφορές, πολέμους και τέτοια, αυτός ο δεσμός θρησκευτικός, ορθόδοξος πάντα υπήρχε και υπάρχει. Τώρα, πώς βλέπει η Ρωσία την κρίση στην Ελλάδα? Με συμπάθεια, ιδιαίτερα που εμείς έχουμε ζήσει κάτι παρόμοιο μετά από την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης. Έτσι, εμείς καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά. Και αν θυμάστε
τότε στις αρχές της δεκαετίας του 90 που ήρθαν οι παλαινοστούντες, σε τι κατάσταση και τι διηγηθήκανε. Και έτσι εμείς με συμπάθεια βλέπουμε και ελπίζουμε ότι θα βρεθούν τρόποι και δυνάμεις και κουράγιο να ξεμπερδεύσετε γρήγορα από αυτή την κατάσταση. Τώρα, πριν πάμε να ξαναπούμε τα διαδικαστικά για την προσεχή Κυριακή, θέλω να μου δώσετε ένα προγνωστικό για τις προεδρικές εκλογές στη Ρωσία. Διότι οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι ο κύριος Πούτιν χάνει λίγο από τη δημοτικότητά του. Κοιτάξτε να δείτε. Δημοσκοπήσεις είναι δημοσκοπήσεις και η κάλπη θα δείξει την αλήθεια, όπως πάντα. Αλλά οπωσδήποτε όταν κάποιος κάνει κάτι, δέχεται και κριτική. Αν ένας άλλος που μόνο υπόσχεται να κάνει κάτι, δεν έχει αφορμή για να δέχεται κριτική, καταλαβαίνετε. Ναι, απολύτως. Λοιπόν, και να επαναλάβουμε ότι αυτή την Κυριακή έχουμε κοινοβουλευτικές εκλογές στη Ρωσία. 7 κόμματα διεκδικούν την ψήφο των πολιτών και θα μπορούν να ψηφίσουν και οι Ρώσοι με ρωσικό διαβατήριο στο ρωσικό προξενείο εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ακριβώς. Από 8 το πρωί μέχρι 8 το βράδυ, χωρίς διακοπή. Κύριε Πρόξενε, σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Λοιπόν, να επαναλάβουμε ότι ο ΆΣΤΑ αρχίζει τώρα την κυκλοφορία του. Τώρα αρχίζουν την κυκλοφορία τους τα λεωφορεία στην Θεσσαλονίκη μέχρι και τις 9 το βράδυ. Και θα πάμε αμέσως τώρα να δούμε ένα ρεπορτάζ που αφορά στον ΟΑΣΤ και την ανανέωση του στόλου. Καθώς έχουμε δραστικό lifting του στόλου του οργανισμού, ανανεώνεται με 123 νέα λεωφορεία, τα οποία θα αντικαταστήσουν σταδιακά αυτά που έχουν συμπληρώσει 15 χρόνια ζωής και κυκλοφορίας στους δρόμους της Θεσσαλονίκης.